Το αμερικανικό περιοδικό Forbes αποκάλυψε 4 βασικούς λόγους για την ανάπτυξη του συστήματος HIMARS στη βορειοανατολική Συρία, καθώς το σύστημα αυτό σημείωσε μεγάλη επιτυχία στην Ουκρανία εναντίον των ρωσικών δυνάμεων. Το σύστημα πυράβλων πυροβολικού υψηλής κινητικότητας HIMARS είναι ένα πυροβολικό σύστημα που αναπτύχθηκε από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτό το σύστημα είναι ικανό να εκτοξεύει 6 κατευθυνόμενους πυράβλους σε διαδοχική σειρά και έχει τη δυνατότητα γρήγορης μετακίνησης για να αποφύγει να γίνει στόχος επίθεσης. Ποιοι είναι οι λόγοι λοιπόν που οι ΗΠΑ ανέπτυξαν πυράβλους HIMARS στη βορειοανατολική Συρία? Πρώτον, για να καταπολεμήσουν το Ισλαμικό κράτος και να αντιμετωπίσουν πιθανές απειλές από άλλες ομάδες που υποστηρίζονται από το Ιράν και έχουν βάλει στόχο τις αμερικανικές δυνάμεις με πυράβλους και μη επανδρωμένα αεροσκάφη. Δεύτερον, για να προστατεύσουν τις δυνάμεις τους και να απαντήσουν γρήγορα σε πιθανούς επιτιθέμενους. Τρίτον, η ανάπτυξη των HIMARS στέλνει ένα μήνυμα προς τους αντιπάλους των ΗΠΑ, δηλαδή τη Ρωσία, η οποία υπέστη σοβαρές απώλειες στην Ουκρανία από το συγκεκριμένο οπλικό σύστημα. Τέταρτον, στέλνει ένα ακόμα μήνυμα προς πάσα κατεύθυνση ότι οι αμερικανικές δυνάμεις δεν θα αποχωρήσουν σύντομα από την περιοχή. Μπορείτε να διαβάσετε αναλυτικά το δημοσίευμα στο infognomonpolitics.gr. Ο σύνδεσμος επισυνάπτεται στην περιγραφή. Καλά όλα αυτά. Όμως, πριν ακριβώς έναν μήνα, διέρευσε πληροφορία ότι οι Ρώσοι καταφέρνουν να εξουδετερώσουν συχνά τα πυραυλικά συστήματα HIMARS με ηλεκτρονικές παρεμβολές. Μάλιστα, Ουκρανός αναλυτής ονόματι Μαξίμ Σκριπτσένκο σε άρθρο του στην ιστοσελίδα 1945.com, στον ιστότοπο που αρθρογραφεί ο γνωστός Αμερικανός αναλυτής Μάικλ Ρούμπιν δηλαδή, παραδέχτηκε ότι αυτή η αδυναμία ήταν ένας από τους παράγοντες που καθυστερούσαν την Ουκρανική αντεπίθεση. Θυμηθείτε τι είχε αναφέρει για το θέμα της εξουδετερώσης των HIMARS ο Σάββας Καλεντερίδης στην εκπομπή της 7ης Μαΐου 2023. Ο Κιντζάλ είναι υπερηχητικός πύραυλος. Οι Ρώσοι μέχρι τώρα θεωρούσαν, γιατί είπαμε ότι οι πόλεμοι γίνονται ασφαλώς, υπάρχουν αιτίες, υπάρχουν αφορμές, υπάρχουν στόχοι πολιτικοί, γεωπολιτικοί που θέλει να πετύχει, εδαφικοί που θέλει να πετύχει ο ένας ή ο άλλος, αλλά ένας από τους λόγους που, ή μάλλον δεν είναι λόγος που γίνονται οι πόλεμοι, αλλά στους πολέμους δοκιμάζονται και τα οπλικά συστήματα και τα αντίμετρα απέναντι στα καινούργια συστήματα. Είναι δηλαδή ένα εργαστήρι, ο κάθε πόλεμος, ιδιαίτερα ένα τέτοιος πόλεμος μεγάλης κλίμακας, ένα εργαστήριο όπου δοκιμάζεται η αξιοπιστία των οπλικών συστημάτων, όχι μόνο της απέναντι πλευράς, αλλά και της πλευράς. Ο καθένας δοκιμάζει τα δικά του όπλα που παρήγαγε, τα είχε στις ασκήσεις, αλλά άλλο ασκήσεις, άλλο πραγματική κατάσταση, γιατί στην πραγματική κατάσταση έχεις πραγματικό εχθρό, ο οποίος πραγματικός εχθρός χρησιμοποιεί τα αντίμετρα και εκεί αποδεικνύεται τι και πώς. Οι Ρώσοι θεωρούσαν ως τώρα ότι η Κιντζάλ είναι ανίκητη. Σήμερα καταρρίφθηκε ο πρώτος Κιντζάλ πάνω από το Κίεβο με Patriot, που έχουν πάει στις στοιχείες Patriot, είπαμε, έχουν παραλάβει οι Ουκρανοί. Άρα είναι μια πολύ σημαντική παράμετρο στον πόλεμο. Επίσης, δεν ξέρω αν αυτό τώρα γίνεται για δημιουργία εντυπώσεων, πάντως το CNN ανέφερε ότι οι Ρώσοι βρήκαν το αντίμετρο για τους HIMARS. Δηλαδή, οι HIMARS τι γίνεται? Προγραμματίζεται στον υπολογιστή και μπαίνει στα microchips του HIMARS, του βλήματος, οι ακριβείς συντεταγμένες του στόχου, εκτοξεύεται από το MLRS και πηγαίνει στο στόχο με ακρίβεια μέτρου. Τώρα λοιπόν, επειδή καθοδηγείται με κάποιο τρόπο, GPS, οι Ρώσοι βρήκαν τρόπο και πλέον εξουδετερώνουν τους πυράβλους HIMARS. Ήταν, θα έλεγα, το επιχειρησιακό πλεονέκτημα των Ουκρανών στον πόλεμο, διότι με τους HIMARS έκαναν τεράστια ζημιά στους Ρώσους, ιδιαίτερα στην ανεφοδιαστική αλυσίδα, στην αλυσίδα της διοικητικής μέριμνας. Χτυπούσαν δηλαδή αποδίκες πυρομαχικών, αποδίκες καυσίμων, αποδίκες τροφίμων, όλα παίζουν ρόλο. Αν λοιπόν, αλλά και στρατηγικούς στόχους, σταθμούς διοικήσεως, κέντρα επικοινωνιών, αν λοιπόν τώρα βρήκαν οι Ρώσοι, καταρχάς
για τους Ουκρανούς είναι σημαντικό αν καταρρύπτουν τους Κιντζάλ, που αυτό θα δώσει ένα δίκαιο στους Ουκρανούς να ζητήσουν και άλλα αντιαεροπορικά τέτοια. Γιατί όντως η αχίλλειος πτέρνα της Ουκρανίας είναι στον αέρα, είτε στην αεροπορία είτε στους βαλιστικούς πυράβλους ρωσικούς. Εάν λοιπόν κατόρθωσαν αυτό, είναι απ' την άλλη πλευρά οι Ρώσοι, αν κατόρθωσαν να εξουδετερώσουν τους HIMARS, είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα. Τις ανησυχίες της προς τον πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, Νίκο Χριστοδουλίδη, διατύπωσε η αρθρογράφος Κούλα Αντωνίου σε δημοσίευση με τίτλο «Μόνη λύση η απελευθέρωση». Το κείμενο αναφέρεται σε διάφορες εξελίξεις σχετικά με το κυπριακό ζήτημα. Παρουσιάζει την πρωτοβουλία του Προέδρου της Δημοκρατίας για ενεργότερη εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Κυπριακό και τη συζήτηση για κοινά σημεία αναφοράς ανάμεσα στην Κυπριακή και την τουρκική πλευρά. Επισημαίνει τη σημασία θεμάτων όπως η επικυροποίηση της Τελωνειακής Ένωσης, η απελευθέρωση της βίζας και η διαχείριση του μεταναστευτικού που μπορούν να συνδράμουν στην επανέναρξη των συνομιλίων. Το κείμενο αναφέρεται επίσης στις διαφορετικές απόψεις και ανησυχίες σχετικά με την προσέγγιση της Τουρκίας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο κυπριακό ζήτημα και τις επιπτώσεις που μπορεί να έχουν στην περιοχή. Τέλος, το άρθρο αναφέρεται σε μια άσκηση που διεξάγεται στην Τουρκία με την παρουσία στρατού από το ψευδοκράτος και τη συμμετοχή κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης όπως η Ισπανία και η Πολωνία, οι οποίες μετά από διαμαρτυρίες από την ελληνική πλευρά αποχώρησαν και στο τέλος το άρθρο καταλήγει στην αναφορά της μίας και μοναδικής λύσης που υπάρχει για το κυπριακό ζήτημα, η οποία δεν είναι άλλη από την απελευθέρωση. Μπορείτε να διαβάσετε το άρθρο της Κούλας Αντωνίου στο infognomonpolitics.gr. Ο σύνδεσμος επισυνάπτεται στην περιγραφή. Ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον άρθρο με τίτλο 10 σημεία που εξηγούν γιατί η επίσκεψη Μόντι στον Λευκό Οίκο θα φέρει επανάσταση στους διμερείς αμυντικούς δεσμούς φιλοξενεί η ιστοσελίδα Global Order. Το κείμενο αναλύει γιατί είναι τόσο σημαντική η επίσκεψη του Ινδού Πρωθυπουργού στην Ουάσιγκτον στις 22 Ιουνίου. Συγκεκριμένα αναφέρει ότι αναμένονται πολύ θετικά αποτελέσματα στο πλαίσιο της διμερούς αμυντικής συνεργασίας. Μεταξύ των δύο ηγετών θα επισφραγιστεί η συμφωνία για από κοινού παραγωγή των κινητήρων της General Electric που θα χρησιμοποιηθούν για την τροφοδοσία του ειδικού μαχητικού αεροσκάφους Tejas MK2. Τα οικονομικά ωφέλη από αυτήν τη συνεργασία είναι τεράστια για την αμυντική βιομηχανία της Ινδίας, καθώς τα κέρδη από αυτές τις αμυντικές εμπορικές σχέσεις θα φτάσουν τα $25 δις. Στο άρθρο τονίζεται επίσης η αξία της τετραμερούς συνεργασίας της ομάδας που έχουν αναπτύξει οι ΗΠΑ στον Ινδοειρηνικό σε συνεργασία με την Ινδία, την Ιαπωνία και την Αυστραλία, η οποία ονομάζεται Quad. Στόχος φυσικά είναι η αναχέτηση της Κίνας, μια χώρα που οι Ηνωμένες Πολιτείες βλέπουν ως νούμερο 1 εχθρό τους. Μπορείτε να διαβάσετε αναλυτικά το άρθρο στο infognomopolitics.gr. Ο σύνδεσμος επισυνάπτεται στην περιγραφή. Μια συγκλονιστική συνέντευξη παραχώρησε στον δημοσιογράφο Terence Quick και το Extra TV ο νέος Αρχιεπίσκοπος Κύπρου Γεώργιος. Κάποιες ελληνικές κυβερνήσεις βλέπουν το Κυπριακό ως βάρος και θέλουν να απαλλαγούν, δήλωσε με νόημα ο Σεβασμιότατος και ευχήθηκε του χρόνου η Μεγαλόνισσος να είναι απελευθερωμένη. Δείτε αποσπασματικά τη συνέντευξη του Αρχιεπισκόπου Κύπρου. Μου είπαν ότι πήγατε στην Αθήνα πρόσφατα, πριν από περίπου 3 εβδομάδες, 4, και ευτυχώς τους τα ψάλατε λίγο, γιατί δεν ακούτε τους πολιτικούς να ασχολούνται με την Κύπρο. Μη σας πω και το Υπουργείο Εξωτερικών και ο πρώην ο κύριος Δένδιας μέσα σε όλα. Να σας πω, ήταν μια εκδήλωση που διοργάνωνε η πρεσβεία της Κύπρου στην Αθήνα με αφορμή την επέτειο του απαγχωνισμού του Μιχαλάκη Καραολί και του Ανδρέα Δημητρίου. Ήταν μια εκδήλωση για όλους τους απαγχωνιστέντες και ο πρέσβης με τον οποίο είχαμε μια σχέση και έχουμε μια φιλική σχέση μου τηλεφώνησε αν μπορούσα να πάω και του λέω θα έρθω, δεν θα έχω έναν απλό χαιρετισμό 2 λεπτά, μου λέει όση ώρα θέλεις. Και έκανα μια ομιλία και εγώ εκεί και εξέφρασα εκείνα τα οποία πιστεύουμε.
αφού τοποθετήθηκα ποια είναι η θέση και της Εκκλησίας για 8 αιώνες δουλείας, η Εκκλησία στην Κύπρο ήταν ο μόνος θεσμός ο οποίος κράτησε και την εθνική μας αυτοσυνειδησία και τη γλώσσα μας. Το ότι είμαστε χριστιανοί, το ότι είμαστε Έλληνες, το οφείλουμε στην Εκκλησία. Και είπα ότι και τώρα έχει αυτόν το ενδιαφέρον η Εκκλησία να έχει λόγο στο εθνικό μας θέμα μέχρι ότου απελευθερωθεί ο τόπος και μέχρι ότου αποκτήσουμε τις ελευθερίες και τα δικαιώματα που απολαμβάνουν όλοι οι Ευρωπαίοι. Και είπα ότι είναι ανάγκη να ευχαριστήσω και τον ελληνικό λαό για την διαχρονική συμπαράστασή του στους αγώνες μας. Και μάλιστα είπα ότι δεν ξεχνούμε και δεν διαγράφουμε από τη μνήμη μας ότι οι περισσότεροι Κύπροι σπουδάσαμε στην Αθήνα με τις θυσίες και τα έξοδα του ελληνικού λαού. Δωρεάν σπουδάσαμε εμείς εκεί. Αυτά ήταν... Άλλο λαός όμως και άλλο η πολιτική. Το είπα. Και είπα ότι το ίδιο εκφράζουμε ευχαριστίες και προς στην Εκκλησία της Ελλάδος, η οποία πάντα μας συμπαρίσταται. Και είπα επιλέξει ότι δεν θα μπορούσα να πω το ίδιο και για τις περισσότερες ελληνικές κυβερνήσεις, οι οποίες είδαν το πρόβλημα μας από μακριά και κράτησαν αποστάσεις ασφαλείας από το πρόβλημά μας και μας θεώρησαν πολλές φορές ως βάρος. Και είπα ότι όταν υφιστάμεθα την τουρκική εισβολή και βλέπαμε προς την Ελλάδα να μένοντας βοήθεια, ακούσαμε από πρωθυπουργικά χείλη ότι η Κύπρος κοίται μακράν και ότι δεν μπορούσαν να μας βοηθήσουν. Και διερωτήθηκα ακόμα και εκείνες τις ημέρες αν τα αυτιά μας ακούν καλά ότι η ελληνική κυβέρνηση θα στηρίξει και θα προωθήσει Τούρκων ως πρόεδρο εκείνου του οργανισμού ναυσιπλοείας. Όταν κατέχεται η Κύπρος από την Τουρκία και όταν εμποδίζονται τα πλοία μας να λιμενίζονται σε τουρκικά λιμάνια. Είναι κάτι το οποίο για μας είναι αδιανοήτο. Και είχα πει ότι δεν είμαστε οι Έλληνες στην Κύπρο κάποιοι που πήγαμε τα τελευταία χρόνια. Έχουμε εκεί μια ιστορική πορεία τόσων χρόνων όσων έχουν και οι Έλληνες στην Λακωνία και στην Αθήνα, στην Αττική. Και εκείνον το οποίο ζητούμε μας δίνει το δικαίωμα αυτή η πορεία, η διαχρονική του ελληνισμού στην Κύπρο, όχι να εκλυπαρούμε, να απαιτούμε τη συμπαράσταση και συμπαράταξη του έθνους στον αγώνα μας. Γιατί αν χαθεί η Κύπρος, θα ξεκινήσει το ξύλωμα της Ελλάδος. Θα ξεκινήσει το Αιγαίο, η Θράκη, η Μακεδονία, δεν θα μείνει τίποτα. Θα συμφωνήσω απόλυτα, αλλά επειδή τον έζησα από κοντά και επειδή θύτευσα και στο Υπουργείο Εξωτερικών, πρέπει να σας πω ότι ο Νίκος ο Κοντζιάς ξύπνε και κοιμότανε με την Κύπρο στο μυαλό του. Μα είπα, οι πλήστες κυβερνήσεις, δεν είπα όλες, είμαστε ευγνώμονες σε πολλούς. Αλλά διαχρονικά είπα ότι έχουμε αυτόν το πικρό αίσθημα, ότι κάποιες ή περισσότερες κυβερνήσεις μας ένιωσαν ότι είμαστε ένα βάρος και θα μπορούσαν, αν μπορούσαν, θα απαλλάσσονταν από αυτόν το βάρος με οποιαδήποτε λύση προέκυπτε. Πιστεύετε ότι η Εκκλησία πρέπει να έχει λόγο να παρεμβαίνει στα πολιτικά δρόμενα? Στην Κύπρο δεν είναι στο πολιτικά που παρεμβαίνουμε. Είναι στο εθνικό θέμα που παρεμβαίνουμε και θέλουμε μια σωστή λύση. Δεν θα παρέμβω για να πω ποιος θα είναι ο τάδε υπουργός ή ποιο θα είναι η πολιτική. Δεν θα πούνε οι ιερείς στα χωριά ψηφίστε αυτόν για βουλευτή? Όχι. Θα κρατήσουν τις αποστάσεις που πρέπει. Όπως και εμείς στις εκλογές κρατούμε την ιδιαιτερότητα. Άλλον το αν θέλω κάποιον και θα τον ψηφίσω όταν θα πάω στην κάλπη, και άλλο να πάρω το μέρος του ενός ή του άλλου. Η Εκκλησία είναι για όλους. Και για το έναν κόμμα και για το άλλο και για το τρίτο. Δεν παρεμβαίνουμε στα πολιτικά. Όμως το εθνικό θέμα, μέχρι ότου αποκατασταθούν πλήρως τα δικαιώματά μας, πρέπει να παρεμβαίνουμε και πρέπει να εποπτεύουμε να υπάρξει μια σωστή λύση. Γιατί αυτό θα εξυπηρετήσει την παραμονή του ελληνισμού στην εσχατιά αυτή του ελληνισμού που ζούμε. Εάν κάτι δεν σας αρέσει, θα πάρετε τηλέφωνο τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και να του πείτε «Νίκο, πρόεδρε, εδώ δεν πάει καλά το πράγμα». Θα τον συμβουλεύσετε, θα τον μαλώσετε, τι θα κάνετε? Ασφαλέστατα θα πρέπει να ανταλλάξουμε απόψεις. Δεν θα του επιβάλλω, αλλά θα προσπαθήσω να πείσω για την ορθότητα της θέσης μου. Εκείνος βέβαια είναι υπεύθυνος
λόγω της εκλογής του από το λαό σε αυτήν τη θέση, αλλά οφείλω να κάνω αυτό το πράγμα.